σήμερα εδώ, που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, παρουσιάζοντας, αν θέλετε, την ιδρυτική διακήρυξη και τις θέσεις της Κοινωνικής Συμφωνίας. Γιατί η Κοινωνική Συμφωνία σήμερα? Γιατί πήραμε αυτή την δύσκολη απόφαση να βγούμε μπροστά, να δημιουργήσουμε ένα νέο φορέα, έτσι ώστε να προχωρήσουμε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, ανασυντάσσοντας την μεγάλη προοδευτική παράταση και παίζοντας ένα καταλυτικό ρόλο προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί, αγαπητοί φίλοι και φίλες, τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να σταματήσουμε τον κατήφορο. Τώρα είναι η στιγμή που πρέπει στελέχη από όλη την Ελλάδα, απλοί πολίτες, να πούνε ότι πρέπει να πάρουμε την υπόθεση στα χέρια μας. Τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να πούμε ότι εάν συνεχιστεί αυτός ο δρόμος, αυτή η οικονομική πολιτική, αυτές οι δεσμεύσεις έτσι όπως τις έχουμε υπογράψει, σε λίγο καιρό, σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, η οικονομία μας θα βρίσκεται ακόμα σε πολύ χειρότερη θέση, οι ανισότητες θα έχουν οξυνθεί και κάτι το οποίο δεν συζητιέται, η χώρα θα βρίσκεται πάλι ξανά μπροστά σε ανάγκη καινούριας αναδιάρθρωσης του χρέους της. Γιατί το χρέος δεν είναι διαχειρίσιμο κάτω από αυτές τις συνθήκες. Επομένως, ο πρώτος λόγος για τον οποίο έγινε η Κοινωνική Συμφωνία, για τον οποίο καταψηφίσαμε το μνημόνιο και τη Δανειακή Σύμβαση, ήταν ότι πρέπει να υπάρχει μια δυνατή φωνή στη Βουλή να σταματήσει τον κατήφορο. Ο δεύτερος λόγος είναι όχι μόνο να σταματήσουμε τον κατήφορο, αλλά να προτάξουμε λύσεις. Αυτό που ενδιαφέρει τον Έλληνα πολίτη, την Ελληνίδα, είναι να μην βρεθεί ξανά σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, μπροστά στην τρομακτική κατάσταση, να μην μπορεί να καλύψει βασικές ανάγκες. Να βρεθεί μπροστά σε μείωση, καινούριες μειώσεις μισθών και συντάξεων, σε καινούριες αυξήσεις φόρων και μπροστά στην υπερχρέωση, η οποία αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα κύρια προβλήματα και των επιχειρήσεων και των οικοκυριών. Μπορούμε να προτάξουμε άλλες λύσεις? Υπάρχει διέξοδος? Ναι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, υπάρχει. Ήταν οι λύσεις τις οποίες είχαμε προτείνει από τις αρχές του καλοκαιριού του 2011. Ήταν η λύση δημιουργίας και διαπραγμάτευσης ενός εθνικού σχεδίου ανασυγκρότησης της οικονομίας μας και των θεσμών μας, με μεγάλες τομές και μεταρρυθμίσεις, σε μία σειρά τομείς, αναδιοργάνωση του δημόσιου τομέα, αλλαγή στο φορολογικό, που ακόμα την περιμένουμε, έτσι ώστε να διευρυνθεί η φορολογική βάση, να παραχθεί η φοροδιαφυγή, να αναμορφωθεί η φορολογική δίκηση, αναμόρφωση των ιατροφαρμακευτικών δαπανών, αλλά και των υπηρεσιών, ώστε να μην αναγκάζεται σήμερα ο ασφαλισμένος να πρέπει να πληρώνει για τα φάρμακά του και να μην μπορεί να τα πάρει. Αναμόρφωση των κοινωνικών παροχών, έτσι ώστε να πηγαίνουν τα λεφτά που υπάρχουν στοχευμένα σε αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκη και να μην χάνονται. Και στοχευμένες παρεμβάσεις σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο, ώστε να υπάρχει επανεκκίνηση της οικονομίας. Ναι, με περιορισμό της πατάλης. Ναι, με δραστικές περικοπές εκεί που χρειάζονται. Ναι, με διευρυμένα έσοδα από αυτούς που έχουν. Αλλά όχι με εξαθλίωση των εργαζομένων, των μισθωτών, των συνταξιούχων. Και ελπίζω στη συζήτηση να αναδειχτούν συγκεκριμένες προτάσεις που και είχαμε κάνει και μπορούσε η κυβέρνηση να προτάξει και μπορούν και τώρα να διαπραγματευτούν. Είπαμε όχι στο μνημόνιο και στη Δανειακή Σύμβαση και προχωρήσαμε στη δημιουργία της Κοινωνικής Συμφωνίας, γιατί η Δανειακή Σύμβαση η οποία υπογράφηκε πρέπει να ανατραπεί. Και πρέπει να
ανατραπεί, διότι είναι η πρώτη φορά για ένα ευνομούμενο κράτος, όπου ελληνικό κράτος και Τράπεζα της Ελλάδος υπέγραψαν την παραίτηση ασυλίας έναντι κατασχέσεων περιουσιακών στοιχείων. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Τι σημαίνει απλά αυτό το πράγμα? Ότι εάν η χώρα μας, πράγμα που είναι πολύ πιθανό, τον επόμενο χρόνο δεν μπορεί να ξεπληρώσει μία δόση του δανείου, τότε με απόφαση του Δικαστηρίου του Λουξεμβούργου, κάτω από το αγγλικό δίκαιο, μπορούν να έρθουν οι δανειστές μας και να κατάσχουν περιουσιακά μας στοιχεία ή έσοδα από την αξιοποίηση των παραγωγικών πηγών της χώρας. Ούτε και η Γερμανία δεν έχει παραιτηθεί από την ασυλία της για εγκλήματα πολέμου. Και εμείς, χωρίς περίσκεψη, χωρίς εδώ, υπογράψαμε μια σύμβαση την οποία κανένας υπεύθυνος πολίτης δεν θα υπέγραφε. Ο τέταρτος λόγος για τον οποίο προχωρήσαμε στην κοινωνική συμφωνία, πέρα από το να βάλουμε ένα φρένο, όπως είπα, στον κατήφορο, πέρα από το να προτάξουμε λύσεις, πέρα από το να ανατρέψουμε δεσμεύσεις οι οποίες μειώνουν την εθνική μας κυριαρχία, είναι για να ανασυντάξουμε και να παίξουμε ένα καταλυτικό ρόλο στην ανασύνταξη των προοδευτικών δυνάμεων στον τόπο. Δυστυχώς, όπως είπε ο Τάκης ο Δημητρουλόπουλος, με τον οποίο συμπορευόμαστε και αγωνιζόμαστε μαζί και μέσα στη Βουλή και έξω από αυτή. Το ΠΑΣΟΚ εξοβέλησε την άλλη άποψη, μετεξελίχθηκε σιγά σιγά σε ένα συντηρητικό, για να μην πω νεοφιλελεύθερης κοπής κόμμα, και έχει χάσει την επαφή του με την κοινωνία. Έχει χάσει την δυνατότητα εκπροσώπησης των εργαζομένων, των μισθωτών, των ανέργων. Το οφείλουμε σε εμάς, στην ιστορία μας. Το οφείλουμε στα παιδιά μας να αγωνιστούμε για να ανασυνταχθεί η προοδευτική παράταξη στον τόπο μας. Σε συνεργασία με άλλες δυνάμεις, σε συνεργασία με προοδευτικές δυνάμεις στην Ευρώπη. Αλλά πάνω απ' όλα έχουμε ευθύνη σε αυτά τα παιδιά τα οποία προσδοκούν θέσεις εργασίας και ένα καλύτερο μέλλον στην πατρίδα τους. Και η κοινωνική συμφωνία είναι συμφωνία με τον ψηφοφόρο. Ότι δεν θα τον διαψεύσουν. Είναι συμφωνία με τον πολίτη, ο οποίος θέλει να βγάλουμε τη χώρα μας από αυτή την κρίση, από αυτή τη βαθιά κρίση την οικονομική. Είναι συμφωνία με όλους εσάς, οι οποίοι αγωνιούν για το μέλλον της πατρίδας μας. Και θέλουμε να ξανακτήσουμε λιθαράκι λιθαράκι την εμπιστοσύνη μεταξύ του πολίτη και της πολιτικής. Γιατί δεν αξίζει να είσαι στην πολιτική εάν ο πολίτης δεν σε εμπιστεύεται. Εάν δεν αισθάνεται ότι πραγματικά τον εκπροσωπείς. Και σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, σε αυτή την πολύ κρίσιμη περίοδο για τον τόπο μας, πολλοί από εμάς, και δεν είναι μόνο ο Τάκης και οι άλλοι 7 βουλευτές που βρεθήκαμε μαζί να δώσουμε αυτή τη μάχη. Είναι όλα τα στελέχη που πλαισιώνουν τις τάξεις